η απόφαση αυτή να γίνει συνεδρίαση 17 Νοεμβρίου του Δημοτικού Συμβουλίου από μόνη της υποβαθμίζει τη βαρύτητα που πρέπει να έχει αυτή η μέρα μνήμης. Προχωράω. Και ευελπιστώ ένα το ζήτημα από τον Πρόεδρε ότι ετοιμάζεται να πάει στην Αθήνα για το τέλος του Λίου. Έτσι μην το ξεχνάμε για δεύτερο Δημοτικό Συμβούλιο. Και έχουμε και δεύτερο Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Βαγγελά, εντός Νοεμβρίου που έχει να τρέξει την υποθέση του Λίου. Λοιπόν, ωραία. Θα προχωρούσα, αλλά μιας και κάνατε παρέμβαση, κύριε Πρόεδρε, να πω ότι ο προϋπολογισμός που ψηφίστηκε σήμερα έπρεπε να έχει ψηφιστεί 15. Δηλαδή υπήρχαν και άλλοι λόγοι που συνηγορούσαν στο να μην γίνει σήμερα αυτή η συνεδρίαση και να γινόταν νωρίτερα οποιαδήποτε άλλη μέρα. Δηλαδή, τον Μάρτιο θα κάνουμε 25 Μαρτίου, τον Οκτώβριο 28 Οκτωβρίου και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι ήταν μια ατυχής απόφαση, να το χαρακτηρίσω έτσι, και ευελπιστώ του χρόνου τέτοια ώρα να είμαστε σε μια εκδήλωση που θα οργανώνει ο Δήμος για να τιμήσει αυτή την ιστορική επέτειο. Και όχι οπουδήποτε αλλού. Όσον αφορά το νοσοκομείο, Δήμαρχε, επιμένω ότι η αντίδρασή σου είναι πάρα πολύ χλιαρή. Επειδή σε έχω να χτυπάς το χέρι στο τραπέζι, αυτό που λέω τώρα είναι ότι η αντίδρασή σου στη στάση του βουλευτή Δασιδίου του κ. Πλακιωτάκη είναι πάρα πολύ χλιαρή. Το ο καθένας κρίνεται από τις πράξεις του, δεν αρκεί. Δεν αρκεί. Απαξιώνει το Δημοτικό Συμβούλιο, πήραμε μία απόφαση στην τελευταία συνεδρίαση που του ζητάμε επιτέλους να συνεννοηθεί μαζί σας και να οριστεί η ημερομηνία συνεδρίασης. Απαξιώνει το Δημοτικό Συμβούλιο και στο πρόσωπό μας ολόκληρη την περιοχή, όλους τους δημότες. Για να το πω λαϊκά, θέλει ένα γερό ξέχεσμα. Δεν αρκεί ο καθένας κρίνεται τις πράξεις. Το νοσοκομείο υποβαθμίζεται διαρκώς ως τι περιμένουμε δηλαδή. Τι περιμένουμε να γίνει, πραγματικά. Θύματα έχουμε κατά καιρούς. Δεν είναι δηλαδή ότι τώρα κινδυνεύουμε να υπάρχει αυτό. Έχουμε κατά καιρούς θύματα και καταστάσεις που πραγματικά προσβάλλουν τον πολιτισμό μας μέχρι σήμερα. Από την πολιτική που ακολουθείτε στην υγεία και για το νοσοκομείο μας. Λοιπόν, όσον αφορά τον κόμβο του πυγραμματικά, τον κόμβο στο κεντρί και τον άξονα Ιερά Πετραφέρμα. Σωστά έχει τοποθετηθεί Δήμαρχε ότι πρέπει να έχει το Δημοτικό Συμβούλιο, πρέπει να γίνει η παρουσίαση. Να γίνει όμως. Να γίνει. Κάθε μέρα που περνάει είναι η εισόδος της όλης της ιστορίας. Δηλαδή στο τέλος θα βρεθούμε πρωτοτελεσμένο και θα δούμε τώρα και δεν γίνεται τίποτα. Όσον αφορά τώρα την αναφορά στο εξοικονομό και την απώλεια της χρηματοδότησης του Δήμου, που είπα ότι δείξατε ολιγορία, εδώ έχουμε μια συγκεκριμένη πολιτική απόφαση. Δεν έχουμε να κάνουμε με ένα γραφειοκρατικό ζήτημα που πραγματικά είναι τροχοπέδι στο να προχωρήσει η υλοποίηση μιας μελέτης ενός έργου και ούτω καθεξής, που εκεί θα πρέπει να υπάρξει σύμπραξη, συνεργασία των υπηρεσιών και ούτω καθεξής για να ξεπεραστούν τα όποια εμπόδια. Εδώ έχουμε μία συγκεκριμένη πολιτική απόφαση του Υπουργείου που τα πήρε από την τσέπη μας, από την τσέπη του Δήμου, από το ταμείο του Δήμου και τα πήγε στον όποιο ιδιώτη. Δεν παλεύεται αυτό με τηλέφωνα. Η δύναμη του ιδιώτη είναι η οικονομική του επιφάνεια με ό,τι αυτό σημαίνει, επιρροή σε όλα τα επίπεδα. Η δύναμη δικιά μας ποια είναι. Τι θα την παραβάλουμε δηλαδή στο συγκεκριμένο ιδιώτη που υλοποιεί τέτοιου είδους επενδύσεις εκατομμυρίων για να πούμε ότι το πιέζουμε το Υπουργείο να αλλάξει την απόφαση και να επιστραφεί η χρηματοδότηση. Το τηλέφωνο και το κύρος της οποιασδήποτε δημοτικής αρχής σε οποιονδήποτε δήμο, δεν είναι αυτό. Είναι το πολιτικό κόστος και τίποτα άλλο. Και πολιτικό κόστος υπάρχει όταν γίνεται δημοσιοποίηση των συγκεκριμένων ζητημάτων και όποιοι παίρνουν απόφαση της βάρους ιεράπετας ή προτίθεται να πάρουν στο μέλλον, να ξέρουν ότι θα το πληρώνουν στη δημόσια σφαίρα. Και όχι πήρα τηλέφωνο, επισκέφτηκα, αλλά δεν έγινε αυτό που ήθελα. Έτσι θεωρώ ότι παλεύονται τα ζητήματα τα συγκεκριμένα. Το διαχωρίζω τη συγκεκριμένη
από όλες τις άλλες. Και αυτά τα 700.000 δεν θα τα βρούμε από αλλού. Δεν θα τα βρούμε από αλλού. Τώρα που φράζει το σίδερο, θέλει δυναμική αντίδραση, υπάρχει μια απόφαση στο συγκεκριμένο ζήτημα, τα ονόματα αυτών που πήραν την απόφαση και δυναμική απάντηση από τη μεριά μας. Οτιδήποτε άλλο είναι καθόλου των περιστάσεων. Όσον αφορά τώρα το ψήφισμα, πραγματικά ο χώρος της παιδείας είναι σε αναβρασμό. Τα παιδιά μας έχουν βάλει τα